Κύριε Υπουργέ, 52 εργαζόμενοι ΙΔΟΧ απολύθηκαν πρόσφατα και από τις 8 δομές του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας Περιφέρειας Κρήτης, όπου δούλευαν τα τελευταία 6 με 7 χρόνια, καλύπτοντας υπαρκτές ανάγκες στις ήδη υποστελεχωμένες δομές. Οι απολύσεις αυτές θα έχουν αρνητικές συνέπειες στους ίδιους τους απολυμένους, αλλά και στον εναπομείναν ελάχιστο προσωπικό που καλείται να δουλέψει σε εξαντλητικές συνθήκες. Σοβαρές θα είναι και οι επιπτώσεις στις παρεχόμενες υπηρεσίες στους περιθαλπόμενους, που ανήκουν σε ευάλωτες ομάδες, βαριά ανάπηρους, χρόνια πάσχοντες, παιδιά χωρίς οικογένεια. Χαρακτηριστική περίπτωση μεγάλης υποστελέχωσης είναι το παράρτημα προστασίας παιδιών στη Νεάπολη Λασιθίου, παιδόπολη όπως λέγεται, από το οποίο απολύθηκαν συνολικά 13 εργαζόμενοι. Την ίδια στιγμή και οι εργαζόμενοι που δουλεύουν στις δομές του κέντρου με το πρόγραμμα της κοινοφελούς εργασίας πετάχτηκαν στην ανεργία με τη λήξη του συγκεκριμένου προγράμματος. Οι πραγματικές αιτίες, κατά την άποψή μας, που οδηγούν τις δομές πρόνοιας διαχρονικά σε απαξίωση και σε πολλές περιπτώσεις σε κλείσιμο, δεν είναι άλλες από την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όλων των κυβερνήσεων ανεξαιρέτως, που αντιμετωπίζουν τους εργαζόμενους, τα άτομα με αναπηρία, τους χρονίους πάσχοντες και την προστασία του παιδιού ως κόστος, με σαφή στόχο την απαλλαγή του κράτους από την ευθύνη του για κοινωνική πρόνοια και την ενίσχυση του ιδιωτικού τομέα και της επιχειρηματικής δράσης. Σας ρωτάμε λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ποια μέτρα προτίθεται να πάρει η κυβέρνηση? Πρώτον, για την επαναπρόσληψη και μονιμοποίηση των απολυμένων εργαζομένων, αποδεδειγμένα τους έχει ανάγκη το Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας. Την μονιμοποίηση των εργαζομένων με ελαστικές εργασιακές σχέσεις και να γίνουν προσλήψεις με κατεπίγουσες διαδικασίες μόνιμου προσωπικού όλων των ειδικοτήτων που να αντιστοιχούν στις σύγχρονες ανάγκες για τη στελέχωση και των 8 δομών του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας Περιφέρειας Κρήτης. Επίσης, για την ένταξη όλων των δικαιούχων στα βαρέα και αθυγιεινά. Τέλος, την εξασφάλιση πλήρους αποκλειστικής και επαρκούς χρηματοδότησης από τον κρατικό προϋπολογισμό για την κάλυψη των αυξημένων αναγκών των δομών, την άμεση αναβάθμισή τους με τεχνολογικό και ηλεκτροτεχνικό εξοπλισμό, καθώς και για την άμεση αποκατάσταση, συντήρηση των κτηριακών υποδομών και ανέγερση νέων. Ευχαριστώ. Πρώτα απ' όλα, εγώ μπορώ να σας απαντήσω μόνο ως προς το σκέλος που αφορά τα οικονομικά ζητήματα. Γενικά, ζητήματα πολιτικής για το Κέντρο Πρόνοιας θα πρέπει να την κάνετε στην κυρία Ζαχαράκη, που είναι πλέον η αρμόδια υπουργός που έχει πάρει όλο το κομμάτι της πρόνοιας. Να σας πω μόνο ότι για το Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας Κρήτης η κυβέρνηση όχι μόνο δεν το απαξίωσε, αλλά το 2022 έδωσε και 600.000 ευρώ έκτακτη επιχορήγηση πέραν του 1,3 εκατομμυρίων ευρώ που είχαν αρχικά προγραμματιστεί προς τον προϋπολογισμό του για να εξασφαλίσει την εύρυθμη λειτουργία του. Για το δε έτος 2023 ανέβασε τον προϋπολογισμό από το 1,3 εκατομμύρια ευρώ το 2022 στα 2,37 εκατομμύρια ευρώ το 2023, ακριβώς για να συνεχίσει το κέντρο να παρέχει τις αναγκαίες υπηρεσίες που από όλους αναγνωρίζουμε ότι χρειάζεται από τον κόσμο. Τώρα, όλα τα άλλα τα οποία είπατε για την μετατροπή των διαφόρων σχέσεων εργασίας σε μόνιμο προσωπικό, φαντάζομαι, βουλευτής αρκετά χρόνια, είστε και άξιος συνάδελφος, ότι τρόπος μονιμοποίησης στο δημόσιο υπαλλήλων εκτός ΑΣΕΠ ούτε υπάρχει, ούτε πρέπει να υπάρχει. Προσκούει πάνω στο Σύνταγμα της Ελλάδος. Άρα αυτό που λέτε, πολύ απλά, δεν μπορεί να γίνει. Τα υπόλοιπα θα τα ρωτήσω στην αρμόδια υπουργό, κυρία Ζαχαράκη. Σε άλλο κόσμο, ζείτε σε άλλο κόσμο. Σας λέω, έχουν απολυθεί 52 εργαζόμενοι με συμβάσεις εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου. Σημαίνει μείον 52 εργαζόμενοι στις 8 δομές. Τι θα κάνετε για αυτούς? Δουλεύουν εποχιακά, δουλεύουν προσωρινά, είναι εργαζόμενοι που τους έχει μόνιμα ανάγκη το Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας στην Κρήτη? Πραγματικά δεν αντιλαμβάνουν. Υπουργός Εργασίας. Υπουργός Εργασίας αφορά τους εργαζόμενους. Αν το πρωτόκολλο λέει να πάμε και στην κυρία Ζαχαράκη, να πάμε και στην κυρία Ζαχαράκη. Αλλά είστε υπουργός Εργασίας, αν δεν κάνω λάθος.
Σας υπενθυμίζω λοιπόν πως μεγάλο ποσοστό, τουλάχιστον 35% των εργαζομένων, εργάζεται με συμβάσεις ειδόχου. Υπάρχουν και οι εργολαβικοί με συμβάσεις ακόμα και του ενός μήνα. Καθαριότητα, σύντηση, υπηρεσίες που έχουν ιδιωτικοποιηθεί. Και υπάρχουν επιπλέον ελλείψεις σε διοικητικό προσωπικό. Ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχιάτρους, εργοθεραπευτές, λογοθεραπευτές και άλλες πολλές ειδικότητες. Δεν σας νοιάζουν αυτά, δεν σας απασχολούν. Είναι κάτι που δεν σας αφορά εσάς. Ναι, αλλά όλα αυτά όμως έχουν αρνητικές συνέπειες καταρχήν στους ίδιους εργαζόμενους που καλούνται να δουλέψουν σε εξαντλητικές συνθήκες και φυσικά στους ίδιους τους περιθαλπόμενους. Η αιτία της διαρκούς διωγγούμενης και χρόνιας υποχρηματοδότησης, της συγχώνευσης των δομών, της δραματικής μείωσης του μόνιμου προσωπικού, αφήνοντας χώρο στους ιδιώτες, εκτός αυτού, αν αυτό είναι το σχέδιό σας, αν αυτό θέλετε, αν αυτό επιζητείτε. Βρίσκεται στο γεγονός ότι οι εργαζόμενοι, τα άτομα με αναπηρία, οι χρόνιοι πάσχοντες, θέματα που αφορούν την προστασία του παιδιού, αντιμετωπίζονται ως κόστος που οδηγεί αντικειμενικά στο να απαλλαγεί το κράτος από την ευθύνη για την κοινωνική πρόνοια. Δηλαδή, με μία έννοια, συνειδητά δημιουργείται το έδαφος για να αναπτυχθεί παραπέρα επιχειρηματική δράση, να ανθίσουν ιδιώτες, τα ιδιωτικά κέντρα, οι μη κυβερνητικές οργανώσεις που πατάνε πάντα στην ανάγκη των οικογενειών να στηρίξουν τους ανθρώπους τους. Σημαντικό επίσης παράγοντα που δυσχεραίνει το έργο του προσωπικού είναι οι χτηριακές υποδομές και η ημιτελή συντήρησή τους με ετοιμόρροπα κτίρια, καθώς λόγω συνταξιοδότησης δεν υπάρχει τεχνική υπηρεσία. Μας λέτε ότι δώσατε 600.000 ευρώ για το 2022 και ότι αυξάνεται από το 1.300 εκατομμύρια στο 1.700 για το 2023. Τίποτα. Ψίχουλα μπροστά στις ολοένα και αυξανόμενες ανάγκες και σε προσωπικό αλλά και σε περιθαλπόμενους. Το 70% του προϋπολογισμού του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας πηγαίνει στα συνεργεία και στους επικουρικούς. Προσέξτε, το 70% και μου λέτε ότι αυτά τα ποσά επαρκούν. Πού απευθύνεστε? Οι ευθύνες λοιπόν βαραίνουν διαχρονικά όλες τις κυβερνήσεις, καταρχήν τη δική σας ως Νέας Δημοκρατίας και την προηγούμενη και την τωρινή, παλιότερα του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ, που εκτός των άλλων καταψηφίσατε την πρόταση νόμου του ΚΚΕ για τροποποίηση του άρθρου 103 του Συντάγματος, ενός άρθρου που απαγορεύει τη μετατροπή των συμβάσεων ορισμένου χρόνου σε αορίσου και νομιμοποιεί τις απολύσεις των συμβασιούχων. Και μετά λέτε ότι δεν υπάρχει τρόπος μονιμοποίησης. Να το. Το καταθέσαμε ως πρόταση. Και απορρίφθηκε από εσάς, απορρίφθηκε από όλους τους υπόλοιπους. Άρα είναι συνειδητή πολιτική και ιδεολογική, θα έλεγα, επιλογή. Όχι ότι δεν υπάρχει λοιπόν τρόπος, υπάρχει τρόπος με τον οποίο δεν συμφωνείτε. Μόνο το ΚΚΕ έχει αναδείξει τα ζητήματα της πρόνοιας και ειδικά του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας των επιμέρων δομών του. Γι' αυτό λοιπόν καλούμε από το βήμα αυτό τους εργαζόμενους, περιθαλπόμενους, γονείς, σε ένα αγώνα για να μην γίνει καμία απόλυση, να επαναπροσληφθούν όλοι οι απολυμμένοι του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας, μονιμοποίηση των εργαζομένων με δραστικές εργασιακές σχέσεις και αγώνας, και κλείνω με αυτό κύριε Πρόεδρε, για να αυξηθούν άμεσα οι κρατικοί πόροι για την κάλυψη των αυξανόμενων αναγκών των δομών και για να αναβαθμιστούν οι χτηριακές τους εγκαταστάσεις. Ευχαριστώ. Συνάδελφε, είστε μάγος. Είπατε ταυτόχρονα το άρθρο του Συντάγματος που απαγορεύει αυτό το οποίο ζητάτε με την ερώτησή σας και ταυτόχρονα με κατηγορείτε γιατί δεν κάνω κάτι που είναι παράνομο. Η μη αποδοχή της προτάσης του ΚΚΕ, όχι μόνο από τη Νέα Δημοκρατία, αλλά από όλα τα υπόλοιπα κόμματα του Κοινοβουλίου, έγινε στο εξαπλό πράγμα. Ότι μετά από πάρα πολλά χρόνια δημιουργίας του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους, είναι πολύ μεγάλη κατάκτηση για τη χώρα ότι για να γίνεις μόνιμος δημόσιος υπάλληλος, πρέπει να περνάς διαδικασίες του ΑΣΕΠ. Γιατί αν ακολουθηθεί ένας άλλος δρόμος, ο κάθε δήμαρχος και ο κάθε υπουργός θα μπορεί να διορίζει μονίμως το δημόσιο. Εμένα ως υπουργό θα με συνέφερε να έχει αναθεωρηθεί το άρθρο 103 και να μπορώ να διορίζω τους φίλους μου στο δημόσιο. Αλλά δεν είναι σωστό. Άρα δεν το απορρίψαμε γιατί είμαστε κακοί και εσείς καλοί. Το απορρίψαμε γιατί δεν είναι σωστό. Τώρα αφού το απορρίψαμε όμως, πέρα ότι δεν είναι σωστό, ξέρετε γιατί το είπατε, ότι αυτό που ζητάτε την ερώτησή σας είναι και παράνομο. Άρα μου ζητάτε γιατί δεν κάνουμε κάτι παράνομο.
Δεν κάνουμε κάτι παράνομο, γιατί και εγώ και εσείς έχουμε ορκιστεί πίσω στο ίδιο Σύνταγμα, άρα δεν μπορούμε να παρανομήσουμε. Άρα παρακαλώ πολύ, μισή σας ερώτηση να διαγραφεί ως παράνομη. Τα υπόλοιπα θα τα ρωτήσω στην κυρία Ζαχαράκη. Δεν είναι θέμα πρωτοκόλλου, κύριε συνάδελφε. Δεν κάνουμε δεξιώσεις εδώ. Εδώ είναι Βουλή και είμαστε κυβέρνηση. Η κυρία Ζαχαράκη έχει την αρμοδιότητα. Αυτό δεν είναι αρμοδιότητα Υπουργού Εργασίας, όπως είπατε. Γιατί ο Υπουργός Εργασίας αφορά σε όλους τους εργαζομένους, όλων των μορφών εργασιακών σχέσεων, δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Ούτε λέει ο Υπουργός Εργασίας, όλοι μπείτε στο δημόσιο, να γίνετε μόνιμοι δημόσιοι υπάλληλοι. Όσον αφορά την πολιτική του κέντρου πρόνοιας όμως, τις ανάγκες που πρέπει να καλύψει, την πολιτική θα ασκήσει η κυβέρνηση, θα ρωτήσετε την αρμοδία Υπουργό. Τέλος, ως προς τα νούμερα του προπολογισμού, δεν τα είπατε σωστά. Πέρσι ο προπολογισμός ήταν 1,35 εκατομμύρια. Προσθέσαμε εκτάκτως 600.000, δηλαδή είναι 1,955 εκατομμύρια και φέτος ο προπολογισμός έγινε 2.355.000. Δηλαδή έχει ανέβει πάρα πολύ σε σχέση με πέρσι. Αν χρειαστεί έκτακτη επιχορήγηση για να καλύψει περισσότερες ανάγκες και μας το ζητήσει η αρμόδια υπουργός, η κυβέρνηση θα καλύψει το αίτημα, γιατί σε αντίθετο ότι πιστεύετε, τα κέντρα αυτά έχουν πολύ μεγάλη σημασία για μας και τα υποστηρίζουμε. Θα μου επιτρέψετε να πω και ένα τελευταίο σχόλιο. Αυτή η κασέτα, ότι ό,τι κάνει η κυβέρνηση έχει ως κρυφό στόχο να πάει να τα δώσει όλα σε ιδιώτες, την παίζατε κι εσείς και ο ΣΥΡΙΖΑ την προηγούμενη τετραετία σχεδόν σε κάθε συνεδρίαση. Δεν πήγε και πολύ καλά στην αριστερά. Προτείνω να αλλάξετε λίγο την κασέτα, μπας και συνοηθούμε σαν άνθρωποι. Σίγουρα, πιο πολύ εσείς πήγατε καλά, θέλω να είμαι ειλικρινής. Να μην είμαι ψεύτης, θέλω να είμαι ειλικρινής. Εννοούσα ευρυτέρα ενία το χώρο. Λοιπόν, δεν έχουμε κρυφή ατζέντα, πάμε όλα σε ιδιώτες, ούτε ενδιαφέρονται οι ιδιώτες για τα πάντα που θα μας χάρει αυτά. Αυτά αποτελούν προϊόν κρατικής μέρημνας, αναγνωρίζει η κυβέρνηση την ευθύνη του κράτους για αυτά και δεν θα αφήσει κανέναν συμπολίτη μας που έχει ανάγκη να μιλάω από τις αντίστοιχες υπηρεσίες. Ευχαριστώ πολύ.